Γεια σας, καλησπέρα, καλημέρα, καλό μεσημέρι, καλό βράδυ, δεν ξέρω τι ώρα το βλέπετε. Εγώ είμαι ο Άντης Κορδής και σε συνεργασία με τις εκπαιδευτικές και κοινωνικές δράσεις της αθηνικής λυρικής σκηνής παρουσιάζουμε μια σειρά από βίντεο τα οποία θα παρουσιάσουν ρυθμικά ζητήματα από την καρνατική μουσική, δηλαδή από την κλασική μουσική της Νότιας Ινδίας και από την κάμελα μουσική, δηλαδή από την Ινδονησία, και στα συγκεκριμένα βίντεο θα εστιάσουμε στο πώς μπορούμε να εκτελέσουμε κάποια ρυθμικά ζητήματα με τη φωνή, δηλαδή με τη μέθοδο του Konakol που έχουν στην Ινδία, αλλά και με διάφορα αντικείμενα που έχουμε στο σπίτι μας, όπως κατσαρόλες, ποτήρια, πιάτα, πυρούνια κτλ. Η συγκεκριμένη σειρά από βίντεο θα ξεκινήσει έχοντας βάση την καρνατική μουσική. Θα ξεκινήσουμε από τα πολύ βασικά και σιγά σιγά θα πηγαίνουμε στα επόμενα επίπεδα, ας το πούμε. Οπότε ίσως το πρώτο βίντεο να φανεί πολύ βασικό για αρκετούς, αλλά είναι σημαντικό για να μάθουμε τη μεθοδολογία που θα χρησιμοποιούμε στα επόμενα μας βίντεο. Λοιπόν, μια μικρή εισαγωγή για την καρνατική μουσική. Η καρνατική μουσική είναι η κλασική μουσική της Νότιας Ινδίας και ένα από τα χαρακτηριστικά, από τα πολλά χαρακτηριστικά που υπάρχουν, δεν θα αναφερθούμε στις διάφορες κλίμακες ιράτας όπως τα λένε ή στο μέτρο ή στα ornaments κτλ. Εμείς θα εστιάσουμε στην πολυρυθμία, το οποίο δεδομένο ζήτημα είναι κάτι το οποίο αναπτύχθηκε πάρα πολύ κατά την άποψή μου μέσα από την ιστορία, μέσα από τα προηγούμενα χρόνια και ακόμα αναπτύσσεται. Λοιπόν, οι Νότιοι Ινδοί γενικά, επειδή αυτό το χρησιμοποιούν και στη Βόρεια Ινδία, έχουν αυτό το σύστημα που λέγεται Konakol, που είναι ουσιαστικά ρυθμικό σολφέζ και το χρησιμοποιούν για να εκτελούν κάποιες ρυθμικές διατάξεις πριν τις εφαρμόσουν στα όργανα, αλλά επίσης είναι και μια μορφή, ας το πούμε, τέχνης από μόνο του. Δηλαδή, είναι κάτι όπως το beatboxing που λένε και οι Ινδοί, ας πούμε. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο εκτελούν, πιθανόν να ακούσατε κι εσείς διάφορες συναυλίες κτλ. Που αντί για να παίξουν κουρστό ή κάτι τέτοιο, το εκτελούν με τη φωνή. Τα τακεντίνι, με άλλα λόγια. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Το πρώτο πράγμα που θα ασχοληθούμε είναι να μάθουμε τη βάση, δηλαδή τα γκάτις. Γκάτις είναι ο διαχωρισμός ενός χτύπου ή αλλιώς the subdivision of a beat. Και υπάρχουν 4 διαφορετικά γκάτις. Το πρώτο γκάτι λέγεται τίσρα, που ουσιαστικά είναι το τρίγο, που διαχωρίζει ένα χτύπο σε 3 ίσα χτυπήματα. Το δεύτερο γκάτι είναι το τσατούστρα, τα 16, δηλαδή χωρίζουμε τον ένα χτύπο σε 4 ίσα διαστήματα. Το επόμενο γκάτι είναι το κάντα, το πεντάιχο δηλαδή, που χωρίζει ένα χτύπο σε 5 ίσα διαστήματα, και το μίσρα, το επτάιχο, που χωρίζει ένα χτύπο σε 7 ίσα διαστήματα. Λοιπόν, αν προσέξατε, δεν αναφερθήκα στο 6, δηλαδή στο εξάιχο, και θα καταλάβετε στη συνέχεια γιατί, όπως ούτε και στα 32. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το κάθε γκάτι ξεχωριστά, χρησιμοποιώντας τη μέθοδο του Konakol. Λοιπόν, καταρχήν, το πρώτο εργαλείο που χρειαζόμαστε είναι ένας μετρονόμος. Εγώ χρησιμοποιώ ένα μετρονόμο που κατέβασα στο κινητό. Λοιπόν, για αρχή θα έχουμε το μετρονόμο μας πάντα
μεταξύ 40 χτύπους και 60 χτύπους το λεπτό. Όχι περισσότερο, ούτε λιγότερο. Είναι σημαντικό αυτό επειδή θα μας δώσει τη βάση για να μπορούμε να αλλάξουμε ταχύτητες έχοντας κάτι σταθερό. Οπότε ξεκινούμε αργά και σταθερά. Τώρα εγώ τυχαία το έχω βάλει στους 48 χτύπους. Καλό θα είναι κάθε φορά που δοκιμάζουμε αυτές τις ασκήσεις να αλλάζουμε και το tempo. Δηλαδή σήμερα το κάνουμε 48, αύριο το κάνουμε 45, μεθαύριο 52 κτλ. Λοιπόν, βάζω το μετρονόμο, το βάζω να χτυπάει κάθε ένα beat για να μην ακούμε τον κύκλο σε 4 και ξεκινάμε με το τίσρα. Λοιπόν, το τίσρα, οι συλλαβές που θα χρησιμοποιήσουμε είναι τα, κι, τε ή μπορούμε να πούμε και τα, κι, τα. Αυτές οι συλλαβές αλλάζουν από το ένα χωριό στο άλλο κάποτε, αλλά η βάση είναι αυτή. Τα, κι, τε, τα, κι, τα κτλ. Εμείς πάμε με το τα, κι, τε. Λοιπόν, και ξεκινάμε. 3, 1. Τα, κι, τε, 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 τα. Λοιπόν, αν προσέξετε, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι όταν λέμε τις συλλαβές να τις λέμε στα κάτω, δηλαδή πολύ κοφτές. Δηλαδή δεν λέμε ποτέ τάκι, τε, τάκι, επειδή έτσι δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς πώς χωρίζεται το beat, ο χτύπος μας δηλαδή, σε ίσες υποδιαιρέσεις. Θέλουμε στα κάτω, κοφτά και σταθερά. Τάκι, τε, τάκι, τε. Πάω εγώ μια φορά. 3, 1. Τάκι, τε, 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 τα. Πάμε στο επόμενο. Τσατούσρα, στο οποίο λέμε τα και ντίμι. Επίσης θα μπορούσαμε να πούμε και τα καντίμι, αλλά εμείς πάμε με το τα και ντίμι. Τα και ντίμι. Να δοκιμάσουμε. 3, 1. Τα και ντίμι, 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 τα. Άλλη μια φορά. 3, 1. Τα και ντίμι, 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 τα. Δεν χρειάζεται να το λέμε δυνατά, χαμηλά κτλ. Σημασία έχει να το λέμε κοφτά και σταθερά. Καμιά φορά όταν ξεκινάμε επίσης να το λέμε, μπορεί να μην είμαστε ακριβώς με την ταχύτητα, οπότε δίνουμε στον εαυτό μας 2-3 χτύπους μέχρι να βρούμε την ταχύτητα τη σταθερή και μετά συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Κάντα, το πεντάιχο, στο οποίο λέμε τι γυνατόν. Τα δι γυνατόν. Θα μπορούσαμε επίσης να πούμε τα κι γυνατόν. Εμείς πάμε με το τα δι γυνατόν. 3, 1. Τα τι γυνατόν, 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 τα. Επίσης είναι μια καλή στιγμή να αναφερθώ στο ότι αυτοί οι ήχοι δεν είναι τυχαίοι. Αυτοί οι ήχοι προέρχονται από το κρουστό που χρησιμοποιούν στην Νότια Ινδία που λέγεται μεριντάνταμ. Οπότε αυτά τα κι, τα γκι είναι ήχοι που παράγει το κρουστό. Ας πούμε ένας χαρακτηριστικός ήχος που μόλις τον είπαμε, το γκι, τα τι γκίνατον, αυτό το γκι είναι αυτό που κάνει γκι, τα τι γκι. Από εκεί προέρχεται. Το τα είναι το τα κτλ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ακόμα μια φορά το κάντα. 3, 1. Τα τι γυνατόν, τα τι γυνατόν,
τάτι κίνατο, τάτι κίνατο, τάτι κίνατο, τάτι κίνατο, τάτι κίνατο, τάτι κίνατο, τα. Και πάμε να τελειώσουμε με το μίσρα, το επτάιχο δηλαδή, το οποίο έχει 3 παραλλαγές, αναλόγως στις φράσεις που θα έχουμε να κάνουμε πιο μετά. Η πρώτη παραλλαγή είναι τάκεντίμι τάκητε, δηλαδή 4 και 3, ή αλλιώς 2-2-3. Τάκεντίμι τάκητε. Η άλλη παραλλαγή είναι το τάκητε τάκεντίμι, δηλαδή 3-2-2. Τάκητε τάκεντίμι, 3 συν 4. Και η τελευταία παραλλαγή είναι το τατιγκίνατον τάκε, δηλαδή 5 και 2, ή αλλιώς 2-3-2. Τατιγκίνατον τάκε. Εμείς τώρα ας κάνουμε το τάκεντίμι τάκητε, αλλά καλό είναι κάθε φορά που κάνουμε το μίσρα, το επτάιχο δηλαδή, να χρησιμοποιούμε και άλλες σύλλαβες για να τις μάθουμε σιγά σιγά και να τις εμπεδώνουμε. Οπότε πάμε με το τάκεντίμι τάκητε. 3, 1. Τάκεντίμι τάκητε, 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 τα. Πάμε και ένα τάκητε τάκεντίμι. 1. Τάκητε τάκεντίμι, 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 τα. Και πάμε να κάνουμε και το τάτι κίνατον τάκε. Τάτι κίνατον τάκε, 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 τα. Λοιπόν, κάτι πολύ σημαντικό για να έχουμε υπόψη όταν κάνουμε το κάντα και το μίστρα συγκεκριμένα είναι ότι θέλουμε ίσες υποδιαιρέσεις ανά beat. Δεν θέλουμε να χωρίσουμε τον beat στη μέση και να το φέρουμε όπως μας βολεύει. Δηλαδή, ας πούμε, στο συγκεκριμένο, στο μίστρα, θέλουμε τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι, ίσες. Δεν θέλουμε τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, αυτό είναι λάθος. Ή τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι. Αυτό είναι σαν ένα τρίχο μαζί με 32. Θέλουμε τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι. Όχι, τάκητε, τάκεντίμι, τάκητε, τάκεντίμι. Αυτό είναι το λάθος. Ή στην περίπτωση του κάντα, θέλουμε τάτι κίνατον, τάτι κίνατον, τάτι κίνατον. Όχι, τάτι γκίνατον, τάτι γκίνατον, τάτι γκίνατον. Αυτό είναι το λάθος. Οπότε καλό είναι να έχουμε συνέχεια στο νου μας ότι κάνουμε ίσες υποδιαιρέσεις. Λοιπόν, οπότε έχουμε κάνει το τίστρα, το τρίχο δηλαδή, το τσατούστρα, το κάντα και το μίστρα. Είναι καλό επίσης να μαθαίνουμε σιγά σιγά και το λεξιλόγιο γιατί θα μας χρησιμεύσει πιο μετά. Θα καταλάβετε γιατί. Λοιπόν, οπότε έχουμε το 3, το 4, το 5, το 7. Το 6 τι έγινε? Λοιπόν, το 6 τώρα, όπως ο τρόπος που το αντιλαμβάνονται είναι ότι το 6, το εξάιχο δηλαδή, είναι το τρίχο σε διπλάσια ταχύτητα. Δηλαδή δεν είναι ένα κάτι από μόνο του, δεν είναι μια υποδιέρεση από μόνη της. Είναι το τρίχο σε διπλάσια ταχύτητα. Το οποίο υπάρχουν δύο τρόποι που μπορούμε να το πούμε. Μπορούμε να το πούμε σαν τάκητε τάκητε, δηλαδή 3 συν 3, ή τάκεντίμι τάκε, δηλαδή 2, 2, 2 ή 4 συν 2. Πάμε να δοκιμάσουμε και τα δύο. Θα πω πρώτα το τάκητε τάκητε και μετά το επόμενο. 3, 1. Τάκητε τάκητε, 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 τάκεντίμι, τάκε, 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 τα. Προσέξτε ότι έχουν λίγη διαφορά στο πώς τονίζονται και πώς το νιώθουμε γενικά. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι λες και παίρνουμε τον beat μας και το κάνουμε διπλάσια πιο γρήγορο. Δηλαδή εκεί πέρα που κάναμε τα, κι, τε, τα, κι, τε, τα,
εκτελούμε και τα 32, δηλαδή 8 υποδιαιρέσεις ανά beat. Το οποίο λέγεται τσατούσρα στη διπλάσια ταχύτητα ή αλλιώς τσατούσρα second speed. Οπότε το τσατούσρα είναι 4 υποδιαιρέσεις ανά beat, τάκ και δίμι, 1, 2, 3, 4, σωστά. Οπότε όταν διπλασιάσουμε τη ταχύτητα γίνονται 8. Και θα πούμε σε αυτή την περίπτωση τα και δίμι, τα και τζόνου ή τα και τζάνου. Ο λόγος είναι επειδή ξεκινούμε πλέον να λέμε πιο γρήγορες συλλαβές με το στόμα, οπότε το τα και δίμι, τα και δίμι, τα και δίμι θα μας δυσκολεύσει λίγο στο πώς το προφέρουμε. Οπότε με το τα και δίμι, τα και τζόνου δίνουμε έτσι μια πιο ωραία, στο πούμε, πιο κυκλική ροή, πώς να το πω, ας πούμε, ότι ναι, δουλεύει πιο ωραία με τον χρόνο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Τάκε δίμι, τάκε τζόμ, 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 τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε τζόμ, τάκε δίμι, τάκε τζόμ, τα. Και για να επαναλάβω αυτό που κάναμε με το τίστρα πριν, ότι ουσιαστικά ο χτύπος μας πηγαίνει το διπλάσιο πιο γρήγορο. Τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε δίμι, τάκε τζόμ, τάκε δίμι, τάκε τζόμ, τάκε δίμι, τάκε τζόμ, τάκε δίμι, τάκε τζόμ. Τάκε δίμι, τάκε τζόνου, τάκε δίμι, τάκε τζόνου, τα. Λοιπόν, άρα, τα έχουμε καλύψει ένα περίπου τα γκάτι στα οποία θα χρησιμοποιούμε. Έχουμε μια επανάληψη μικρή, το τίστρα, τάκιτε, το τσατούστρα, τάκε δίμι, το κάντα, τάτικίνα τον, το μίστρα που έχει 3 εκδοχές, τάκε δίμι, τάκιτε, τάκιτε, τάκε δίμι, τάτικίνα τον, τάκε. Και μετά έχουμε το τίστρα second speed, το εξάεχο δηλαδή, τάκιτε, τάκιτε ή τάκε δίμι, τάκε. Και το τσατούστρα second speed, τα 32 δηλαδή, τάκε δίμι, τάκε τζόνου. Λοιπόν, τώρα, πώς τα εξασκούμε αυτά, που είναι μια άσκηση την οποία θεωρώ εγώ ότι είναι λες και κάνουμε ζέσταμα, όπως κάνουμε γυμναστική, κάνουμε λίγο ζέσταμα στην αρχή. Αυτό είναι μια πολύ καλή άσκηση να κάνουμε γενικά κάθε μέρα, άμα γίνεται. 5 λεπτά χρειάζεται, δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο και πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ στο πώς αντιλαμβανόμαστε και νιώθουμε τον beat, τις υποδιαιρέσεις κτλ. 5 λεπτά την ημέρα να κάνουμε αυτό θα μας βοηθήσει απίστευτα γενικά. Οπότε, μια άσκηση που μπορούμε να κάνουμε είναι να ξεκινάμε από το 3, να πηγαίνουμε 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3 και να πούμε ότι αλλάζουμε από το 3 στο 4, δηλαδή από το ένα στο άλλο, κάθε 4 χτυπήματα, για παράδειγμα. Αυτό μπορεί να αλλάξει, μπορεί να γίνει κάθε 2 χτυπήματα, κάθε 8 χτυπήματα, κάθε 20, αναλόγως. Τώρα πάμε να κάνουμε απλά ένα που αλλάζει κάθε 4 χτυπήματα για να δούμε πώς πάει. Οπότε ξεκινούμε από το 3, πάμε στο 8, επαναλαμβάνουμε το 8 και ερχόμαστε πίσω στο 3. 3, 1. Τάκιτε, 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 τάκατιμι, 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 τάτικινατο, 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 τάκιτε, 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 τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκατιμι, τάκατζον, τάκατιμι, τάκατζον, τάκατιμι, τάκατζον, τάκατιμι, τάκατζον, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, τάκατιμι, τάκιτε, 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 κοίτε, τάκιτε, τάτικινατον, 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 τάκατιμι, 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 τάκιτε, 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 τά. Λοιπόν, αυτή είναι η άσκηση η μία. Όταν την κάνετε θα προσέξετε κι εσείς ότι
όταν ερχόμαστε πίσω, δηλαδή από το 8 στο 7 στο 6, ξαφνικά όλα μας φαίνονται πιο αργά, που είναι πολύ παράδοξο. Δηλαδή όταν είχαμε πάει στο 7, ας πούμε, στο Μίστρα την πρώτη φορά, ήδη νιώθαμε ότι εδώ πέρα κάτι γίνεται, πάμε γρήγορα. Όταν κάνουμε το 8 όμως, δηλαδή το Τσατούστρα Second Speed και μετά πάμε στο Μίστρα, ξαφνικά μας φαίνεται τι έγινε, ας πούμε, πήγε ο μετρονόμος πιο αργά. Αυτό είναι επειδή κάνουμε κάτι πάντα σε σχέση με κάτι που υπάρχει πριν. Οπότε το 7, ναι, είναι πιο αργό από το 8. Και αυτό γίνεται αυτό. Λοιπόν, οπότε αυτή η άσκηση είναι γενικά καλή να πηγαίνουμε και να αλλάζουμε. Τώρα το κάναμε 4 φορές το 3. Επόμενη φορά το κάνουμε 2. Άλλη φορά το κάνουμε 8. Αναλόγως την ώρα που έχουμε κτλ. Οπότε πάμε το 3 στο 8 και το 8 στο 3. Λοιπόν, μια άλλη άσκηση, την οποία αποκαλούμε endurance, είναι να βάζουμε το μετρονόμο και να κάνουμε για 1 με 1,5 λεπτό έναν κάτι. Σε αυτή την άσκηση είναι ωραία επίσης να σβήνουμε τον μετρονόμο κάποτε και να το ξαναφέρνουμε πίσω, για να δούμε αν είμαστε σταθεροί. Πάμε για παράδειγμα, ας πούμε, να κάνουμε το κάντα. 3, 1. Τάτι κίνατο, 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 τα. Συγγνώμη, πήγα να σβήσω και να ξαναφέρω το μετρονόμο, αλλά έχει ένα πρόβλημα αυτός ο μετρονόμος. Τέλος πάντων, αυτό όταν το κάνουμε, μένουμε για κανένα λεπτό σε αυτή την άσκηση, σε αυτή τη ταχύτητα, και αν μπορούμε με τον μετρονόμο μας να τον χαμηλώνουμε και να τον ξαναδυναμώνουμε, αυτό θα μας βοηθήσει για να δούμε αν μένουμε σταθεροί. Όχι να τον σταματάμε, γιατί αν το σταματήσουμε μετά θα τον ξεκινήσουμε ταυτόχρονα μαζί, οπότε θα χάσουμε αυτό που στοχεύουμε να κάνουμε. Λοιπόν, οπότε έχουμε την άσκηση που πάμε από το 3 στο 8, την άλλη άσκηση που μένουμε σε ένα σταθερό, και είναι καλό να το κάνουμε για το κάθε κάτι, το τίστρα, το τσατούστρα κτλ. 1 με 1,5 λεπτό. Και η τελευταία άσκηση που μπορούμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε μια τυχαία σειρά από αριθμούς και να τις εκτελέσουμε. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε ότι θα κάνουμε 3, 5, 7, 4, 6, 8, για παράδειγμα. Και να πούμε ότι θα κάνουμε 4 beats για κάθε αριθμό. Πάμε να το δοκιμάσουμε αυτό. 3, 5, 7, 4, 6, 8. 3, 1. Τα, κοίτε, τα, κοίτε, τα, κοίτε, τα, κοίτε, τα, τεκίνατο, τα, τεκίνατο, τα, τεκίνατο, τα, τεκίνατο, τα, κοίτε, τα, κατήμι, τα, κοίτε, τα, κατήμι, τα, κοίτε, τα, κοίτε, τα, κατήμι, τα, κατήμι, τα, κατήμι, τα, κατήμι, κατήμι, τα, κοίτε, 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 τα, κατήμι, τα, κατζάνο, τα, κατήμι, τα, κατζάνο, τα, κατήμι, τα, κατζάνο, τα, κατήμι, τα, κατζάνο, τα. Οπότε αυτό ουσιαστικά. Δημιουργούμε μια τυχαία σειρά, μπορούμε να πούμε 3, 8, 4, 5, 7, 6 κτλ. Και έτσι βλέπουμε τις σχέσεις του ενός κάτι με το άλλο. Δηλαδή, όταν πάμε από το 3 στο 4 που κάναμε στην πρώτη άσκηση, ναι, εκεί πέρα νιώθουμε ότι εντάξει, πάμε ένα σκαλί πάνω, ένα σκαλί πάνω, ένα σκαλί πάνω. Όταν πάμε από το 3 στο 8 όμως υπάρχει μεγάλη διαφορά. Αλλά αυτή η άσκηση σκοπεύει να μας κάνει να νιώσουμε άνετα με το κάθε κάτι, επειδή το ξέρουμε καλά πλέον, και να πεταγόμαστε από το ένα στο άλλο. Οπότε στη μουσική μας, ας το πούμε, εξάσκηση, όταν παίζουμε μουσική κτλ. Ναι, δεν πάμε από το 3 στο 4, στο 5 κτλ. Υπάρχουν αναλόγως του μουσικού, αναλόγως του τι θέλουμε να κάνει ο καθένας. Οπότε με αυτή την άσκηση αυτό καταφέρνουμε. Να πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο και να νιώθουμε άνετα. Τελειώνοντας το πρώτο βίντεο, θέλω να πω ότι μέσα από αυτό το πρώτο βίντεο είναι σημαντικό να κάνουμε την εξάσκηση με αυτές τις σύλλαβες,
Γιατί αυτές τις σύλλαβες θα τις χρησιμοποιήσουμε στο επόμενο βίντεο για να κάνουμε άλλα πράγματα, καινούργια. Οπότε, παράλληλα με τη ρυθμική εξάσκηση, εξοικειωνόμαστε και με τις σύλλαβες. Θα ήθελα, ή αν θέλετε βασικά, μπορείτε να στείλετε μικρά βίντεο τα οποία κάνετε κάνοντας αυτές τις ασκήσεις στο education@nationalopera.gr και έτσι θα μπορούσα και εγώ να δω και να ανταλλάξουμε κάποια σχόλια κτλ. Για το πώς πάνε οι ασκήσεις κτλ. Οπότε από το κινητό κάτι δεν χρειάζεται να είναι κάτι ιδιαίτερα, στο πούμε, καλό από άποψη παραγωγής. Φτάνει να ακούετε καθαρά η φωνή σας. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να περάσετε καλά κάνοντας αυτές τις ασκήσεις και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.